Όχι σε μακρός. Γι' αυτό φωνάζω εγώ, χαίρεμα. Εντάξει, καλά. Όχι, δεν είναι. Ξέρουμε. Εντάξει, εγώ τρέχουμε συνέχεια. Όχι, απλά δεν τον παίζουν γιατί δεν τον ξέρουν κιόλας. Τρέχει τόσο κάτω για να ζητάει μπάλα και δεν παίρνει μπάλα. Παίζουν μεταξύ τους με κλειστά μάτια μας. Τώρα που να βάλει το λάκι εδώ να πούμε στο Ήτρα, τρελάνε όλους. Κάτσε μέσα. Μπράβο, έλα, γυρνάμε. Δεξιά ένας. Τελειάβασε τον έχεις αυτό. Δεν περνάνε αυτά. Σήκω Βαλεντίνο. Δεν είναι φάλο, δεν πάθαίνει τίποτα ο Βαλεντίνος. Τρακτέρ να περάσει πάνω, δεν πάθαίνει τίποτα. Σήκω! Εντάξει, αυτοί παίζουν και καιρό μαζί, αφού βλέπεις και όλο τέτοιο. Βλέπεις παλιές ρε μεταξύ τους, μπαμ μπαμ. Ζητάω πήγαινες πάνω κάτω στους μηχανές. Σήκω ρε! Μοτό. Λα, και όνειρα. Σκέψου τι είναι ο Πασχάλης εκεί. Έφυγες! Εκεί που την έριξες, έφυγε όντως. Ο Ντίνο θα σφυρίξει μετά, θα σε πλακώσεις πάνω για να ξυπνήσεις. Αντρέας! Μπράβο, Αντρέα! Επιστροφή! Μπράβο, Χάρη! Μπράβο, Αντρέα! Όχι, παίρνω! Μπάλα δεν ξέρουμε, Όχι. μπάλα δεν ξέρουμε. Εγώ νόμιζα δύο επίπεδα πάνω. Απλά το δυνατά αυτό. Κέντρο, πίσω κάποιος! Μπράβο, Γιώργο! Την πήρα μας. Το ψηλό! Ήρεμα, δες σίγουρα. Δες. Την πούλησε. Εντάξει, καλά ήταν. Μαλάκα, αυτά είναι πουλήματα, δεν είναι παλιές. Τον είδε, έτρεχε μπροστά. Μαλάκα, αυτά είναι πουλήματα. Υπάρχει να βάλει. Πάνα! Δίπλα σου ήτανε. Δεύτερο σου τι έκανε ρε μαλάκι. Ήρεμα. Ανέβαλε γράψη. Τράβα, έτσι. 25 ευρώ έχουμε το τι κύριε Θα το μαλάκα. πάρεις. Πάρε. Έχεις τις παπούτσια. Εγώ τα πεις κανονικές. Μαλάκα, εκεί πίσω πήγα, τι είναι μαλάκα. Σουτ. Δεν μπορεί να Ψηλή. Πίσω με το πόδι. είναι καράκι το δικό του. Ήμουν ο δικός που ξέρει μπάλα. Όχι, ήμουν ο δικός που ξέρει μπάλα. Έπηγα δεξιά. Δεξιά προς. Τέλειωστο. Άρχισε να βάλει. Μπράβο. Ήδη ρε. Όχι τέτοιες ρε Βαλεντίνο, όχι πουλημένες μπάλιες ρε. Πουλημένα είναι αυτά ρε.
Βασιλίκη πορώθηκα. Έλα ρε καμεραμάν, ξεκουράσου λίγο. Καλά είμαι, καλά είμαι. Μπράβο Τσέτρα. Μπράβο. Μπράβο Τσέτρα. Πίσω. Θανάσης. Μπράβο, άντε. Έλα, τους παίχτες από εκεί. Αυτό είναι στεναχωριά. Αυτό είναι στεναχωριά, όχι τρώμα μαλακίες. Δεν ήταν, αλλά τέλος. Τσέτρα, ξύπνα ρε. Πιάσω! Τελείωσε την πήρα ρε μαλάκα. Να πάω να πάρω εγώ ρε. Λία, μην χάσει και μια σκηνή, Σίγουρα δες. Πρόσεχε όμως. Άντε να ανέβαρα, ανοιχτείτε ρε. Τσέτρα πίσω. Θανάση πίσω όλοι. Στήστε μπάλα. Πήγαινε πιο μπροστά, πήγαινε. Δεν Θανάση, όχι. Τελείωσε Θανάση. Αντρέα. Μπράβο Γιώργα. Δεν βγαίνει. Μπράβο. Υπεύθυνε και οι δύο. Αντρέας, εσύ. Ποιος είναι εκεί. Ναι. Πέτρο, μπες ρε. Όχι, εγώ δεν μπορώ να πω. Πες. Πώς και φύγε. Ίδια στικάρα. Κυριάκο, κοιτάμε. Κυριάκο, έξω Κυριάκο. Αντρέα. Έλα. Να πάμε ρε. Πεις. Μπράβο. Κάτσε μέσα, όχι έτσι. Μπράβο ρε. Κώστα να σε ευχαριστήσει. Μια εβδομάδα πρωινούς. Και ωραίο μπάρ. Μπράβο Κώστα. Κώστα μην βιάζεσαι, μην αγχώνεσαι. Τι είπαμε το πρωί. Όχι πάμε μπάλα να φύγει. Αλλάξε ο Κατσίνης να πάρει. Παίκτες δύο ελεύθεροι είναι γιατί. Είπαμε το πρωί.